1666. Είναι πάρα πολλά τα δέσποτα και νομίζω ότι τελικά η ευθανασία ίσως να είναι και μια λύση σε ένα βαθμό. Όχι, δεν μου αρέσει η εικόνα τους. Μ' αρέσουν τα σκυλάκια, μ' αρέσουν οι γάτες, είμαι φιλόζωη, αλλά δεν θα μ' άρεσε να τα βλέπω. Δεν λέει αυτό ο νόμος. Τι λέει? Λέει ο νόμος αυτό που λέτε να τα επιστρέψουμε, αλλά όχι δίπλα στο νοσοκομείο, σωστά, δίπλα στην σχολείο. εκκλησία. Ναι. Πέστε μου λοιπόν εσείς που υπάρχει τέτοιος χώρος στην αστική περιοχή του Δήμου Βόλου. Και φροντίδας και εικόνες για την πόλη θεωρώ. Και δεν είναι ωραίο, ίσως είναι και μερικές φορές λίγο επικίνδυνο. Το να είναι στην πόλη όπου να είναι, καλύτερα να είναι εκεί πάνω. Πού τα πάτε δηλαδή? Πάλι εκτός κατοικημένης περιοχής. Δηλαδή, δεν έχει όνομα. Στις γλαφυρές έξω στα οικόπεδα. Όχι όλα, αυτά που περισσεύουν. Πάτε και τα αφήνεις στις γλαφυρές. Αφήστε να σας θα έρθουν πω. στην πόλη πάλι. Μετά από 60 χιλιόμετρα έρθουν. Δεν θα έρθουνε. Θα τα ξαναμαζέψουμε. Τα σκυλιά δεν είναι επικίνδυνα για την πόλη την ίδια. Τα σκυλιά ανήκουν στο φυσικό τους περιβάλλον. Δεν νομίζω ότι είναι αρνητική η εικόνα των αδέσποτων. Εκτός αν δεν είσαι φιλόζωος και έχεις θέμα με τα ζώα γενικότερα. Γιατί κυκλοφορούν και άλλα ζώα δίπλα μας, αλλά τα βλέπουμε κάθε μέρα. Εγώ ταξιδεύω πάρα πολύ συχνά και στο Λονδίνο επειδή ζει ο αδερφός μου πολλά χρόνια. Και μου θυμίζει πάρα πολύ το Λονδίνο. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη στολισμένη πόλη αυτή τη στιγμή της Ελλάδος. Δεν μου αρέσει που ακούω άνθρωπους που είναι αρνητικοί που λένε γιατί στολίσαμε τόσο πολύ, το έχουμε κάνει τελείως κιτσαριό, φλωρινιώτη και εδώ δεν έχει ο κόσμος να φάει. Εντάξει, αυτό δεν είναι επιχείρημα. Δηλαδή, επειδή δεν έχει ο κόσμος να φάει, δεν πρέπει να στολιστεί η πόλη. Θεωρώ ότι ο στολισμός της πόλης είναι θετικός για εμάς εδώ τους βολιώτες, αν κρίνεις μόνο το οπτικό αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα θα μπορούσες να σκεφτείς ότι τα λεφτά που δίνονται για το στολισμό της πόλης θα μπορούσαν να πάνε κάπου αλλού. Είναι θέμα ιεράρχησης των αναγκών της πόλης. Όταν έχεις μια πόλη η οποία έχει ανάγκες πολύ και άλλες προτεραιότητες, θεωρείται τουλάχιστον υπερβολικό να δαπανούνται υπέρογκα ποσά. Για φέτος μόνο για τα λαμπάκια ήταν 110.000 ευρώ το κόστος, μόνο για τα λαμπάκια και άλλα 100.000 πέρσι. Είναι λοιπόν υπερβολικό να δαπανούνται εκεί τα ποσά και όχι εκεί πραγματικά η πόλη έχει ανάγκες. Ως τοπικό Μουσολίνι χαρακτηρίζει σε ανακοίνωσή της η Νομαρχιακή Επιτροπή Μαγνησίας στον Αχιλλέα Μπέο, κάνοντας λόγο για υιοθέτηση φασιστικής λογικής που παραβιάζει πολλές διατάξεις του ποινικού κώδικα. Πιο συγκεκριμένα, όπως αναφέρει μεταξύ άλλων, ομάδας κρούσης κατά διαδηλωτών φέρεται να ετοιμάζει ο Δήμαρχος του Βόλου Αχιλλέας Μπέος. Ο ίδιος ο Αχιλλέας Μπέος, Δημοτική Σύμβουλη και Ομάδα Πολιτών υπό την καθοδήγησή του θα αναλάβουν την αστυνόμευση διαδήλωσης που έχει προγραμματιστεί να γίνει στην πόλη στις 18 Δεκεμβρίου, Παγκόσμια ημέρα του μετανάστη και Πανευρωπαϊκή και Πανελλαδική ημέρα αλληλεγγύης. Ότι εμείς δέρνουμε, δεν κοιτάμε την αστυνομία. Πρέπει και ο Δήμος και η τοπική αυτοδιοίκηση να εμπλακεί και να παρέχει ό,τι μπορεί σε εξοπλισμό, σε κτίρια τα οποία είναι αναξιοποιητά και έχει αρκετά δημοσβόλοι για παράδειγμα, για να βελτιωθεί. Όντως υπάρχουν προμηθευτικοί άνθρωποι που έχουν έρθει από άλλες χώρες, εκεί που το θελήσανε, γιατί έχουν πόλεμο. Θα μπορούσαμε να είμαστε εμείς στη θέση τους, θα μπορούσαμε να είμαστε εμείς αύριο μεθαύριο, έτσι. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν λόγο αυτοί οι άνθρωποι να φεύγουν από τη χώρα τους. Μπορούν να μείνουν εκεί, να πολεμήσουν. Σίγουρα υπάρχει ένα ποσοστό ανθρώπων από αυτούς που έρχονται που πραγματικά υποφέρουν, αλλά θεωρώ ότι η πλειοψηφία τους είναι άνθρωποι που είτε έχουν πληρωθεί από άλλα μέσα, είτε έχουν φανατιστεί από άλλα μέσα, με στόχο να έρθουν σε εμάς ή στη Βόρεια Ευρώπη κυρίως και σιγά σιγά να αλλάξουν την ευρωπαϊκή συνείδηση. Bobby Moore.